Ο σημερινός ομιλητής δεν είναι άγνωστος σε όλους εμάς. Εκτός του ότι είχε ομιλήσει πέρυσι εδώ και είχε πάρα πολύ ικανοποιήσει όλους τους ακροατάς, πολλοί εξ ημών παρακολουθούν και μία εκπομπή της Ιεράς Μητροπόλεως Πειραιός, στην οποία με πολύ έτσι ενδιαφέρον την παρακολουθούν και τα θέματα τα οποία θίγει βρίσκουν τεράστια απήχηση σε όλους. Είμαι πολύ χαρούμενη και ευτυχής διότι απεδέχτη την πρόσκληση να έρθει σήμερα εδώ και από του βήματος αυτού να μας ομιλήσει πάλι επί του θέματος αυτού του τόσο ωραίου η χαρά της επικοινωνίας. Τον ευχαριστούμε πολύ τον πατέρα Αντρέα Κονάνο που με πολύ προθυμία και ζήλο εργάζεται προς δόξαν του Κυρίου μας και πιστεύω ότι η ωφέλεια θα είναι όντως εκ των προτέρων βεβαία, διότι ό,τι λέγει προέρχεται μέσα από τον αγώνα του, την πείρα του, την πνευματική και σαν νέος άνθρωπος βοηθάει και επιστηρίζει πολλούς νέους της εποχής μας. Ο πατήρ Ανδρέας λοιπόν έχει τον λόγο. Χαίρετε αγαπητοί μου αδελφοί, σεβαστοί πατέρες. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον πατέρα Σωτήριο και τον πατέρα Γαβρίλ, οι οποίοι με αγάπη αληθινή και ανιδιοτελή και ειλικρινή με κάλεσαν και φέτος κοντά σας. Ευχαριστώ πολύ τον σεβασμιότατο Μητροπολίτη Πατρών, κύριο Χρυσόστομο, ο οποίος μου έδωσε την ευλογία του και την άδειά του να μιλήσω ενώπιόν σας. Και όπως είπε ο πατήρ Σωτήριος, όντως αισθάνομαι ότι δεν είμαστε ξένοι. Ήδη γνωριζόμαστε, ήδη έχουμε κάνει συντροφιά σε ώρες μεσημεριανές και σε ώρες βραδινές. Και όσοι ακούτε βραδινές ώρες σημαίνει ότι έχετε κάποια σοβαρή αιτία και ξενυχτάτε, είτε για να εργάζεστε, είτε γιατί έχετε μια στεναχώρια και δεν μπορείτε να κοιμηθείτε και κάνουμε λίγη παρέα. Και μου κάνετε αυτή την τιμή να με δέχεστε κοντά σας εκεί που βρίσκεστε. Ευχαριστώ λοιπόν πολύ για την πρόσκληση. Δεν ήρθα εδώ για να σας πω σπουδαία πράγματα. Περισσότερο ήρθα για να σας δω λίγο από κοντά και να χαρούμε την παρουσία ο ένας του άλλου και λιγότερο για να σας ωφελήσω. Νιώθω ότι είστε άνθρωποι καλλιεργημένοι που αγωνίζεστε ήδη και έχετε μπει στο δρόμο του Θεού από τα παιδικά σας χρόνια οι περισσότεροι και ξέρετε πώς να αγωνιστείτε και δεν περιμένετε κάποιον από την Αθήνα να έρθει να σας διαφωτίσει. Ήρθα λοιπόν περισσότερο για να χαρώ κι εγώ αυτή την επικοινωνία μαζί σας. Η χαρά της επικοινωνίας. Αυτό το θέμα το σκέφτηκα μια φορά στο, πώς λέγεται αυτό, ΚΕΠ το λέμε στην Αθήνα, και εδώ πριν, Κέντρο Εξυπηρέτησης Πολιτών. Θα πήγαινα στα Ιεροσόλυμα και είχε λήξει το διαβατήριό μου και έπρεπε να βγάλω καινούριο τώρα. Και πήγα να βγάλω το διαβατήριο. Και υπήρχε πρόβλημα μεταξύ, στο επίθετό μου, αν γράφεται με ένα νι ή με δύο νι. Και επειδή μισά χαρτιά με είχανε με ένα, τα άλλα με είχανε με δύο, υπήρξε πρόβλημα στα χαρτιά του διαβατηρίου. Έπρεπε να βάρω πιστοποιητικό από το χωριό. Έπρεπε να πάω στο ένα γραφείο, μετά στο άλλο και να περιμένω στην ουρά. Για πολλές μέρες λίγο ταλαιπωρήθηκα. Όταν λοιπόν κάθισα σε μια ουρά κάποια μέρα, ώσπου να έρθει η σειρά μου, έλεγα μέσα μου, κοίτα τώρα τι τραβάω με αυτό το επίθετο. Αν είναι δύο και αν είναι ένα. Και λέω, κάτσε να δω, η γιαγιά μου πώς το έγραφε. Με ένα. Ο πατέρας μου με δύο. Ο προπαπούς μου, νομίζω με ένα. Αυτούν ο πατέρας, σαν πως τον ξέρω, λέω. Το προπάπου μου, τον πατέρα δεν τον ήξερα. Δεν τον είχα δει ποτέ. Τον προπαπού μου τον είχα μέχρι πρόπερση ζούσε. Μεγάλη ηλικία. Μετά λέω, για κάτσε να σκεφτώ τώρα. Δηλαδή υπάρχει μια αλυσίδα ανθρώπων πίσω από μένα, από τη γιαγιά μου, από τον παππού μου, τον προπαππού μου κλπ. Που σίγουρα είναι πάρα πολύ. Και ώσπου να έρθει η ώρα να κάνουμε τα χαρτιά, σκεφτόμουν και λέω, σκέψου ο Θεός να επέτρεπε να δούμε κάποια στιγμή όλους τους προγόνους μας, τι ήτανε, δάσκαλοι ήτανε, άλλοι δουλεύανε σε εργοστάσια, άλλοι ήτανε καλοί, άλλοι ήτανε κακοί, άλλοι ήτανε δίκαιοι, άλλοι ήτανε αμαρτωλοί, δεν ξέρω, πάντως ένα κατάλαβα
σε αυτή την ουρά που περίμενα για το διαβατήριο, ότι κι εγώ είμαι στο τέλος μιας αλυσίδας μεγάλης που είναι πίσω από μένα. Και λέω πόσα πράγματα θα πρέπει να σκέφτομαι όταν μιλάω με τους δικούς μου, με τους γονείς μου, με τους συγγενείς μου, το τι κουβαλάει ο καθένας από πίσω. Εσείς βλέπετε εμένα, αλλά πίσω από μένα υπάρχουν κάποιοι γονείς. Πίσω από αυτούς τους γονείς υπάρχουν κάποιοι άλλοι γονείς. Και πάει λέγοντας, και φτάνουμε πολύ πίσω. Και λέω, δηλαδή, αυτό που τώρα είμαστε όταν επικοινωνούμε, δεν είμαστε αυτό που βλέπει ο άλλος στην επιφάνειά μας, στο εξωτερικό μας. Αλλά κουβαλάμε μια ολόκληρη ιστορία, μια ολόκληρη γενιά ανθρώπων μέσα μας, στα γονίδιά μας, τα οποία μου έδωσαν και σας έδωσαν όχι απλώς το ανάστημα, το χρώμα των ματιών, των μαλλιών, τα χαρακτηριστικά του προσώπου, αλλά και τα ψυχικά πολλά γνωρίσματα. Το αν είσαι, ας πούμε, οξύθυμος, αν είσαι ευερέθιστος, αν είσαι ευαίσθητος, αν είσαι δημιουργικός, αν σ' αρέσει να ξεκουράζεσαι πολύ και τη δουλειά τη βαριέσαι λίγο. Δεν οφείλονται όλα μόνο στη δική μου κατάσταση την τωρινή, αλλά και σε αυτά που κουβαλάω πίσω, μέσα μου, από τους προγόνους μου. Και λέω, αν αυτά τα σκεφτόμουν όταν μιλάω με κάποιον, πόσο πιο ωραία θα μιλούσαμε, πόσο πιο προσεκτικοί θα ήμασταν στα συμπεράσματα που βγάζουμε για τους άλλους, πόσο μεγαλύτερη επίοικια θα είχα όταν μιλάω με κάποιον. Να σεβαστώ τον άλλο που είναι απέναντί μου, που δεν είναι μόνο αυτός, αλλά είναι και άλλοι πολλοί που είπα που δεν τους έχω δει ποτέ και ούτε θα τους δω. Ο Κύριος θα ξέρει όλα αυτά. Γι' αυτό ο Κύριος μας βλέπει με πολύ μεγάλη κατανόηση, με πολύ μεγάλη αγάπη, με πολύ μεγάλη συμπάθεια, γιατί ξέρει το γιατί και το πώς κάθε συμπεριφοράς μας, κάθε κίνησής μας. Ο Αββάς Δωρόθεος, ένας Άγιος που έχει γράψει ένα πολύ όμορφο βιβλίο, τα ασκητικά του, τα οποία είναι ασκητικά αλλά είναι πολύ πρακτικά αυτά που λέει, λέει ότι μια φορά ένα καράβι έφερνε μικρά παιδάκια στο σκλαβοπάζαρο να τα πουλήσει, αγοράκια και κοριτσάκια. Και θα πηγαίνανε σε ένα λιμάνι το πρωί να τα πουλήσουν στους ανθρώπους που θέλουν να πάρουν ένα παιδί που δεν είχαν κλπ. Κατέβηκε, λέει, μία μοναχή από ένα μοναστήρι να αγοράσει ένα κοριτσάκι. Να το μεγαλώσει με καλό τρόπο, να το μάθει να ψέλνει, να μαγειρεύει, να έχει νοικοκυριό στη ζωή του. Και λέει, άμα μεγαλώσει, ας κάνει ό,τι θέλει. Άμα θέλει, ας παντρευτεί. Άμα θέλει, ας μείνει στο μοναστήρι. Την ίδια νύχτα κατέβηκε και μία γυναίκα αμαρτωλή. Να αγοράσει και αυτή ένα κορίτσι από το καράβι αυτό, από το σκλαβοπάζαρο, και λέει, εγώ θα πάρω ένα μικρό κοριτσάκι να το μάθω από μικρό τη ζωή της αμαρτίας. Και όπως θα μάθει, έτσι και θα συνεχίσει. Τα παιδάκια κοιμήθηκαν το βράδυ στο καράβι, το πρωί φτάνει στο λιμάνι, βγαίνουν τα παιδάκια μέσα στην καλή χαρά, χωρίς να ξέρουν τι τα περιμένει, και πάει αυτή η μοναχή, παίρνει, εγώ λέει, θα πάρω αυτό το κοριτσάκι, μου φαίνεται καλή ψυχούλα να το πάρω. Η άλλη λέει, εγώ θα πάρω αυτό το κοριτσάκι και θα το κάνω εγώ όπως το θέλω. Τα παιδάκια χωρίσανε. Περάσανε τα χρόνια, μεγαλώναν τα παιδιά. Το ένα κοριτσάκι έμαθε συμπεριφορά οσιακή. Πολύ καλό παιδί. Το βλέπαν όλοι στη γειτονιά και λέγανε, τι μάλαμα παιδί είναι αυτό, τι διαμάντι, τι ωραία ψυχή, τι ωραία συμπεριφορά. Χαίρεσαι να επικοινωνείς, να της μιλάς. Χαίρεσαι με αυτό το παιδί. Βλέπανε και την άλλη, την αμαρτωλή κοπέλα που μάθαινε και αυτή τους τρόπους που τη μαθαίνανε και λέγανε, πω αυτή η Παναγία μου, Παναγία μου, κόλαση την περιμένει και κολλάζει και τους άλλους και θα πάει και αυτή στην κόλαση. Και λέει ο Αββάς Δωρόθεος, μόνο ο Κύριος θυμάται και γυρίζει πίσω και ξέρει εκείνο το πρωινό που πριν χρόνια το καράβι έφτασε και τα παιδάκια και τα δύο ήταν αθώες ψυχές, άβγαλτες στη ζωή και δεν ξέρανε τι τα περιμένει το ξημέρωμα και πού θα πέσουν και εσύ τι χέρια θα τύχουν. Ο Κύριος, λέει, δεν στιγμάτισε το αμαρτωλό κορίτσι, ούτε και επένεσε το καλό κορίτσι, γιατί ήξερε ότι δεν είναι αυτό που είναι από μόνες τους, αλλά το περιβάλλον έχει και αυτό συμβάλει στην όλη τους διαμόρφωση και συμπεριφορά. Αυτό θα έπρεπε πολλές φορές να το σκεφτόμαστε όταν επικοινωνούμε με το σύζυγο, με τη σύζυγο, με τα παιδιά μας, με τους γείτονές μας και να λέμε μέσα μας, ποιος ξέρει τώρα κι αυτός γιατί το κάνει αυτό που κάνει. Ποιος ξέρει γιατί θυμώνει, γιατί νευριάζει, γιατί είναι απαιτητικός, γιατί η γυναίκα μου μιλάει όλη την ώρα και είναι κουραστική, γιατί το ένα. Ποιος ξέρει το γιατί.
Εμείς αμέσως λέμε, είσαι έτσι, είσαι αυτό, είσαι εκείνο. Αλλά ο Θεός μας θέλει ευαίσθητους να ψάχνουμε την αιτία πίσω από τα φαινόμενα, να βρίσκουμε τα κρυπτόμενα της ψυχής του κάθε ανθρώπου. Είναι πολύ ωραίο να μάθουμε στη ζωή μας να βλέπουμε στην ψυχή του άλλου όταν επικοινωνούμε την ομορφιά που κρύβει. Ο κάθε άνθρωπος κρύβει μια ομορφιά. Είστε όλοι πάρα πολύ καλοί. Όλοι είναι πολύ καλοί, διότι είμαστε όλοι πλάσματα του Θεού. Και δεν είναι δυνατόν ο Κύριος να έπλασε κάποιον άνθρωπο το έργο των χειρών του και να μην είναι κάποιος καλός. Είμαστε όλοι πολύ καλοί. Είμαστε όλοι πολύ όμορφοι στην ψυχή. Αλλά μας χάλασε ο κόσμος, μας χάλασαν τα πάθη μας, μας χάλασε ο πειρασμός, οι αδυναμίες μας. Ποιο είναι το μυστικό τώρα? Να μάθουμε να βλέπουμε στην ψυχή του άλλου κάτι ωραίο που κρύβει. Και όταν το βλέπεις, να το τονίζεις, να το δείχνεις. Και ποτέ κανείς που του δείχνεις κάτι ωραίο δεν επιτίθεται, δεν αγριεύει, δεν θυμώνει. Όλοι χαίρονται να τους πεις μια καλή κουβέντα. Και τότε επικοινωνείς πολύ καλά με κάθε δύσκολο άνθρωπο. Θα θυμάστε το περιστατικό που είπα και πριν λίγες μέρες του Αγίου Μακαρίου του Αιγυπτίου, που γιόρταζε το περασμένο Σάββατο, ο οποίος όταν έπεσε μπροστά στον ειδωλολάτρη ιερέα που ερχόταν από τη μια κατεύθυνση και ο Άγιος Μακάριος τον συνάντησε, του είπε: «Τι κάνεις άνθρωπε του μόχθου και του κόπου, τι κάνεις ψυχούλα?» Και αυτός ήταν ειδωλολάτρης. Ήταν μάγος, ήταν κακός. Και του λέει αυτός: «Πάτερ, πώς μου μιλάς έτσι, ξέρεις τι είμαι εγώ?» Λέει: «Ξέρω τι είσαι, είμαι μάγος, δεν είμαι σαν και σένα, δεν πιστεύω αυτά που πιστεύεις εσύ, το ξέρω. Ε τότε πώς, γιατί δεν με μαλώνεις?» «Γιατί», λέει, «βλέπω στην ψυχή σου μια δίψα, διψάς. Θες να βρεις», λέει, «τον αληθινό Θεό, αλλά δεν ξέρεις πού να τον βρεις. Και εγώ αυτό βλέπω», λέει, «τη δίψα σου θαυμάζω και τη δίψα σου εκτιμώ. Πάτερ, θέλω να γίνω», λέει, «κι εγώ σαν και εσένα». Ξέρεις τι έγινε πριν από λίγο? Πριν συναντήσω εσένα, όπως περπατούσα, ήρθαν τρεις άλλοι σαν και εσένα, με ράσα και αυτοί, μοναχοί. Και ξέρεις τι μου είπανε? Μου είπανε ότι θα πάω στην κόλαση και ότι είμαι αμαρτωλός και πρέπει οπωσδήποτε να αλλάξω αμέσως ζωή, γιατί είμαι χαμένος. «Α, αυτοί είναι οι μαθητές μου», λέει. «Ερχόταν πριν από μένα, μπροστά μου περπατούσαν. Τους είδες?» «Τους είδα», λέει. «Και τι τους έκανες?» «Τι τους έκανα? Τους χτύπησα», λέει. «Με βρίζανε στον δρόμο», μου είπανε. Κοίταξε, του λέει, «μην τους παρεξηγείς. Αυτή είναι αρχή. Αυτοί τώρα ξεκινούν την πνευματική ζωή και δεν έχουν μάθει ακόμα τα μυστικά του Θεού». Και ποιο είναι το μυστικό του Θεού? Όταν επικοινωνείς με τον άλλον, να μάθεις να βλέπεις κάτι ωραίο στην ψυχή του, το οποίο σίγουρα υπάρχει. Αλλά το πάθος μας, ο θυμός μας, τα νεύρα μας, η κακία μας και μας, μας κάνει να μην το βλέπουμε. Όταν θυμώσεις με κάποιον και σου πει ο πνευματικός σου: «Για πες μου κανένα καλό που έχει αυτός, πες μου κανένα προτέρημα», δεν έχει, πάτερ, τίποτα. Αν είχε, θα σας το είχα πει. Δεν έχει τίποτα. Όλα στη ζωή του μου φαίνονται χάλια. Δεν είναι χάλια. Εσύ νιώθεις χάλια, γιατί κάτι έχει πάθει η ψυχή σου. Δεν έχει μάθει να βρίσκει τα ωραία στην ψυχή του άλλου. Όταν τον Άγιο Νικόλαο Πλανά τον έκλεβε κάποια στιγμή, δεν θυμάμαι που το λέει το όνομά του κλέφτη στο βίο του, ήταν οι τσέπες των ιερέων είναι μεγάλες και αυτός έβαζε το χέρι κρυφά στην τσέπη του Αγίου Νικολάου Πλανά και έπαιρνε τίποτα ψηλά. Και ο Άγιος Νικόλαος το καταλάβαινε, αλλά τον αγαπούσε. Αγαπούσε έναν κλέφτη. Γιατί έλεγε: «Εντάξει, κλέβει, αλλά είναι καλή ψυχούλα κατά βάθος». Και έκανε ότι γυρίζει από αλλού για να κλέβει αυτός πιο άνετα. Και του το λέγανε του Αγίου Νικολάου: «Πάτερ, σε κλέβει ο τάδε». Μιχάλη τον λέγανε, δεν θυμάμαι, το έχει διαβάσει κανείς. Λέει, του λέγανε: «Σε κλέβει ο τάδε». Λέει: «Καλός, καλός, ψυχούλα είναι, άστον, είναι καλό παιδί». Και μετά του είπε: «Ξέρεις, όταν θες να παίρνεις λεφτά, να μου το λες, θα σου δίνω, δεν χρειάζεται έτσι κρυφά, θα στα δίνω εγώ». «Α, πάτε», λέει, «το ξέρεις ότι τα παίρνω, το καταλαβαίνω». «Ναι, το ξέρω», λέει. «Να μου το λες, θα σου δίνω εγώ». «Αχ, τι καλός που είσαι», του λέει, «και εσύ είσαι καλός». «Πάτε, δεν θα ξαναπάρω», του λέει, «από τη τσέπη σου κρυφά». Οι άλλοι τον στιγμάτισαν. Ο Άγιος Νικόλαος του βρήκε ένα ωραίο μυστικό της ψυχής του, κέρδισε την ψυχή του, τον κέρδισε και στην σωτηρία και στη μετάνοια. Έτσι κερδίζονται οι ψυχές και έτσι αλλάζει ο άνθρωπος. Ποτέ κανένας ο οποίος δέχεται τιμή και αγάπη δεν θα σου βγάλει κάτι κακό. Ποτέ. Εγώ τώρα μπορώ να σας πω κακά πράγματα? Με δεχτήκατε με τόση αγάπη. Είπατε τόσο καλά λόγια. Πώς θα πω κάτι κακό? Δεν μπορώ.
όταν σου δείχνουν αγάπη, βγάζεις και εσύ ό,τι καλό κρύβεις στην ψυχή σου. Και να μην έχεις, ψάχνεις να βγάλεις κάτι καλό για το χατήρι των άλλων. Είναι πολύ σημαντικό όταν επικοινωνείς με τους άλλους, τη γυναίκα σου, τα παιδιά σου, το σύζυγό σου, να τους κάνεις να νιώθουν οι άλλοι ότι είναι λίγο χρήσιμοι στη ζωή σου. Να τους δίνεις αξία. Θυμάστε το παράδειγμα του Κυρίου, που είναι πολύ όμορφο, όταν μίλησε με την Αγία Φωτεινή τη Σαμαρίτιδα και καθίσαν στο φρέαρ του Ιακώβ. Έχω πάει σε αυτό το φρέαρ, είναι πολύ ωραία. Αλλά το πιο ωραίο είναι να μιλάς με τον Κύριο και να μην κοιτάς τα μέρη μόνο που πήγε, αλλά να έχεις τον ίδιο τον Κύριο μέσα σου. Εκεί σε αυτό το φρέαρ λοιπόν, τι κάνει ο Κύριος μας. Της λέει, γίνε δώσμη ποιήν. Μου δίνεις λίγο νεράκι να πιω. Ζητάει ο Θεός, αυτός που λέει στους ουρανούς να βρέξουν και βρέχει, ζητάει από μια γυναίκα νερό. Σαν να της λέει, εσύ για μένα είσαι χρήσιμη. Μπορείς να μου δώσεις υπηρεσίες. Σε χρειάζομαι. Είσαι σημαντικό πρόσωπο στη ζωή μου. Διψάω. Δώσ' μου λίγο νερό. Και αυτή αμέσως, να πω τη λέξη, κολακεύτηκε. Αμέσως. Για σένα να κάνω κάτι. Δεύτερο. Κάθεται, λέει ο Κύριος. Κοιτάξτε πώς επικοινωνούσε ο Κύριος. Κάθεται, λέει ο Κύριος, χαμηλά. Καθιστός στο πηγάδι. Και η Αγία Φωτεινή όρθια. Και έβλεπε η γυναίκα τον Κύριο αφιψηλού. Μια γυναίκα να κοιτάει τον Χριστό έτσι. Και ο Κύριος να την κοιτάει έτσι. Οπότε αυτομάτως το ηθικό της ανεβαίνει. Με τιμά. Με τιμά ένας διδάσκαλος. Όλοι τον σέβονται και τον φοβούνται και εμένα μου δίνει αξία. Κάθεται και με κοιτάει από και τον κοιτάω εγώ από ψηλά προς τα χαμηλά. Και αυτομάτως η ψυχή της σιγά σιγά ξεκλείδωσε. Ανοίχτηκε. Μαλάκωσε. Και μετά από χρόνια διάβασα στο πανεπιστήμιο, όταν λέει παιδαγωγική συμβουλή και πώς συνδυάζεται με τον Κύριο και την Αγία Φωτεινή, όταν ο πατέρας και η μάνα λέει μιλάει στο παιδί το μικρό και έχει παιδάκι του νηπιαγωγείου ή του δημοτικού και το παιδί είναι μικρούλι και κοντό και ο πατέρας και η μάνα είναι ψηλός, να σκύβεις όταν μιλάτε στο παιδί. Όσοι είστε δάσκαλοι, το έχετε ακούσει και δασκάλες. Λέει να μιλάς, αν μπορείς, στο επίπεδο του προσώπου του παιδιού. Να μην σε βλέπει το παιδί σαν γίγαντα. Γιατί νιώθει άσχημα, περίεργα, ότι το πνίγεις. Ενώ άμα χαμηλώσεις, η ψυχούλα του ξεκλειδώνει. Αυτά είναι τα μυστικά, κάποια τα μυστικά που και ο Κύριος μας τα έδειξε με τον τρόπο του. Και έτσι ανοίγεται η ψυχή της Αγίας Φωτεινής και της λέει κάποια στιγμή πήγαινε φώναξε τον σύζυγό σου, άνδρα ουκέχων, αληθώς ήρικας ότι άνδρα ουκέχεις και μετά της λέει τον πόνο της ψυχής της. Μετά βάζει το χέρι του ο Κύριος στην πληγή της και κάνει την επέμβαση. Όχι από την αρχή. Επικοινωνούσε, αλλά είχε τρόπο ο Κύριος και επικοινωνούσε. Εμείς επικοινωνούμε. Και λέει επικοινωνούμε, το σπίτι μας είναι λέει, πολύ δημοκρατικό, όλο διάλογο κάνουμε. Και στο τέλος παίρνουμε απόφαση να πάρουμε διαζύγιο. Από τον πολύ το διάλογο, από την πολύ έτσι, συζήτηση για δημοκρατία, καταλήγουμε στο διαζύγιο. Πώς γίνεται αυτό? Πώς γίνεται η επικοινωνία να καταλήγει σε ασυμφωνία? Γιατί δεν έχουμε τον τρόπο του Χριστού. Δεν έχουμε τον τρόπο της δικής του φώτισης. Ο διπλανός μας έχει μια πορεία. Ο καθένας από εσάς, και εγώ και όλοι σας, έχουμε μια πορεία στη ζωή μας η οποία ακόμα δεν σταμάτησε. Κανείς δεν ξέρει τι του ξημερώνει, κανείς δεν ξέρει πώς θα είναι μετά από λίγα χρόνια. Εμείς όμως έχουμε την ευκολία, δυστυχώς, και τη συνήθεια και βάζουμε ετικέτες στον άνθρωπο και είμαστε σίγουροι για κάποιον και λέμε «Αυτός δεν αλλάζει με τίποτα». «Έχω έναν άντρα», λέγει μια γυναίκα, «νευρικό». Δεν θα αλλάξει με τίποτα. Το ξέρω. Το έχω πάρει απόφαση. Λάθος σου. Ο κάθε άνθρωπος έχει μια πορεία. Όταν εσύ επικοινωνείς και μέσα σου είσαι σίγουρος ότι ο άλλος δεν αλλάζει, αυτό σε προκαταβάλει. Δεν σε αφήνει να τον δεις ούτε με ελπίδα, ούτε με χαρά, ούτε με αισιοδοξία, ούτε όπως τον βλέπει ο Θεός. Δεν ξέρεις για την πορεία του άλλου τίποτα ακόμα. Γίνονται και θαύματα. Αλλάζουν οι ψυχές των ανθρώπων. Δες τον άλλον με ελπίδα. Και να του το δείξεις αυτό. Όχι να λένε πολλές φορές οι γονείς στα παιδιά που επικοινωνούν, υποτίθεται ότι έτσι όπως πας το βλέπω που θα καταλήξεις. Είμαι σίγουρος, η αποτυχία σε περιμένει. Αν εσύ ποτέ προκόψεις και βρεις δουλειά, χαιρέταμε. Μα δεν μπορεί να το λες αυτό με σιγουριά. Δεν είναι αυτό τρόπος επικοινωνίας. Δεν δίνει χαρά αυτή η επικοινωνία στην ψυχή. Και γι' αυτό λέει πάλι ο Άγιος Δωρόθεος, όταν μιλάς με κάποιον ή για κάποιον, να μην λες μέσα σου και έξω σου. Ο άντρας μου είναι ψεύτης, αλλά να λες, ο άντρας μου λέει κάτι ψέματα μερικές φορές. Λέει ψέματα, δεν είναι ψεύτης.
Γιατί το λέω ψέματα θα πει ότι είπα μία, δύο, τρεις, δέκα φορές, αλλά μπορεί μεθαύριο να σταματήσω να λέω. Αν όμως πεις για κάποιον, είναι ψεύτης, η γυναίκα μου είναι ανεπρόκοπη, ατακτοποίητη, δεν συμμαζεύει, δεν έχει, στη ζωή της είναι, και να πεις είναι κάτι, θα πει ότι μέσα σου έχεις αποκλείσει την ελπίδα. Και αυτό είναι πολύ κακό. Και αυτό μας χαλάει την ομορφιά της επικοινωνίας και τους χυμούς της αγάπης που μπορεί να βγάλει αυτή η επικοινωνία. Και βλέπεις τα ζευγάρια και βλέπεις τα σπίτια που θα έπρεπε να χαίρονται που μιλάνε μεταξύ τους, που επικοινωνούν, δεν χαίρονται τη ζωή τους. Δεν χαίρονται να μείνουν σπίτι. Θέλουν να φύγουν, να πάνε κάπου αλλού. Και το λένε να φύγω να ησυχάσω, να πάω κάπου. Πού να πας, όπου και να πας. Την ψυχή σου κουβαλάς. Αν δεν τα βρεις με τον άνθρωπό σου, μέσα στο σπίτι σου, με το παιδί σου, με την γυναίκα σου, για το σύζυγό σου, όπου και να πας, δεν αλλάζει τίποτα. Εσύ πρέπει να μάθεις να επικοινωνείς με όμορφο τρόπο. Και είναι πολύ κρίμα να χαίρεστε, να ζείτε την οικογένεια που έχει να σας δώσει απίστευτους χυμούς ευτυχίας και αγαλίασης και εφροσύνης και να ζείτε σαν να είστε σε μια κατάσταση δυσάρεστη, μελαγχολική, ταλαιπωρημένη, κουρασμένη. Γιατί να είναι έτσι η ζωή μας? Γιατί να είναι έτσι? Είναι πολύ ωραίο όταν επικοινωνούμε με τους άλλους να τους δίνουμε μια αίσθηση άνεσης, χαλάρωσης, να νιώσουν ότι είναι αγαπητοί μας και ότι δεν απειλείται η ζωή τους και η ψυχή τους κοντά μας. Να σε ρωτήσω κάτι, γιατί αγαπάς το πνευματικό σου, το πνευματικό που έχει ο καθένας, γιατί τον αγαπάει? Γιατί κοντά του νιώθει ωραία. Είμαι αμαρτωλός, αλλά ο πνευματικός μου, λες, με αγαπάει. Μπορώ και του λέω αυτό τι είμαι, και δεν είμαι και το καλύτερο πλάσμα του κόσμου, έχω πολλά ο καθένας λέει μέσα του, και εγώ και εσείς, αλλά υπάρχει ένας άνθρωπος που δεν φοβάμαι να του πω τι είμαι, ποιος είμαι, πώς σκέφτομαι, πώς ζω, και δεν μου δημιουργεί φόβο, τρόμο, απειλή. Είδες τι ωραία. Πας στο πνευματικό τρέχοντας, ενώ ξέρεις ότι θα του πεις πράγματα άσχημα. Και λες, ξέρω ότι με αγαπάει. Ξέρω ότι θα επικοινωνήσω και θα φύγω ξαλαφρωμένος. Και ας του πω αμαρτίες, και ας του πω αδυναμίες. Με αγαπάει. Αυτό είναι το μυστικό. Γι' αυτό οι καλύτεροι πνευματικοί είναι αυτοί οι οποίοι είναι ακριβοί στη ζωή τους, αγαπητοί και επικείς στους άλλους και συμπαθείς και βοηθούν τον άνθρωπο να βγει από την κατάστασή του, να γίνει καλύτερος με την αγάπη και τη συμπάθεια και την καλοσύνη. Και ας είναι και αυστηρή. Αγάπη να έχει. Κατανόηση να έχει και ας με μαλώσει μετά και λίγο. Αρκεί να νιώσω όμορφα κοντά του. Είναι πολύ ωραίο στην επικοινωνία μας με τους άλλους να μην ζούμε στον κόσμο μας, αλλά να ζούμε και στον κόσμο του άλλου. Τα παιδιά το λένε αυτό, η μάνα μου λέει ζει στον κόσμο της. Της μιλάω. Και ένα παιδί μου το είπε και στον υπερθετικό βαθμό. Λέει η μάνα μου ζει στην κοσμάρα της. Μου είπε. Λέω, τι εννοείς, είναι λέει ο υπερθετικός του κόσμος. Ναι, ζει λέει τελείως. Και ο πατέρας μου λέει, τους μιλάω, δεν με καταλαβαίνουν λέει. Γιατί δεν σε δεν επικοινωνείτε? Επικοινωνούμε, μιλάμε λέει, δεν καταλαβαίνουν, δεν θέλουν να καταλάβουν λέει εμένα. Έχουν τα δικά τους στο μυαλό τους. Έχουν πέντε απόψεις, δεν δέχονται να βγουν από εκεί, να μπουν λίγο στην ψυχή μου, να με νιώσουν, να μου δώσουν λίγο δίκιο. Αν έχω έστω λίγο, του λέω, γιατί το λες αυτό, έτσι γίνεται μου λέει. Και θυμήθηκα αυτό το βιολιτζί. Ήταν ένας λέει στα φανάρια που έπαιζε βιολί, εκεί που δίνουν λεφτά που παίζουν στα φανάρια, οι φτωχοί, οι διάφοροι άνθρωποι. Αυτός έπαιζε βιολί. Και σε ένα, κάτι, μια παρεξήγηση έγινε με κάποιον, χτυπηθήκανε μετά, του παίρνει ένας το βιολί και όλες πάνω στο καυγά, τον πήγανε και στη φυλακή. Αυτός εκεί τόσο πολύ στεναχωρήθηκε στη φυλακή, τόσο πολύ το στεναχώρησε, πιο πολύ λυπήθηκε που έχασε το βιολί του, παρά που πήγε φυλακή. Γιατί ήταν του παππού του δώρο και είχε συναισθηματικά δεθεί με το βιολί. Και κλάμα και κακό για το βιολί. Οι άλλοι νομίζουν ότι λυπήθηκε που φυλακίστηκε. Λέει, δεν με νοιάζει με να λέει αυτό. Με ένα άλλο με απασχολεί. Το βιολί μου λέει με απασχολεί. Αυτό που λέει αυτό στο βιολί του. Είχε όντως το βιολί του αυτός. Οπότε πήγαιναν διάφοροι στην φυλακή να τον παρηγορήσουν. Μπαίνανε διάφοροι, του λέγανε, μη σε απασχολεί αυτό, δεν είναι τίποτα, μην ασχολείσαι με αυτά. Μπαίναν άλλοι, του λέγανε άλλα. Ο καθένας σκεφτόταν τι θέλω εγώ να του πω. Λίγοι σκέφτηκαν να μπουν στη δική του την ψυχή. Όχι εγώ τι θέλω να σου πω, εσένα τι απασχολεί. Θέλω να σε καταλάβω. Ασχέτως που μπορεί να διαφωνώ με τη ζωή σου. Θέλω όμως να καταλάβω γιατί είσαι αυτός που είσαι. Οπότε πήγε ένας παππούλης και ρωτάει ο παππούλης στο φύλακα.
Του λέει, λέει αυτός γιατί είναι έτσι στεναχωρημένος. Λέει, πάτερ, αφήστε, λέει, αυτό και αυτό είναι με το βιολί του. Και έχει πολύ στενά. Α, καλά που μου το πες. Πάει ο ιερέας, τον βλέπω φυλακισμένος. Λέει, πάτερ, σας παρακαλώ, μην μου πείτε, λέει, τώρα κανένα πνευματικό και κανένα κήρυγμα και αυτά. Τα ξέρω όλα, λέει, αυτά. Μην μου πείτε λέει, τίποτα. Όχι, παιδί μου, λέει, εγώ δεν ήρθα να. Ήρθα να σου κάνω λίγη παρέα. Και να σου πω, λέει, ότι εγώ μια φορά μικρός, εκεί στο χωριό μου ήταν ένας γνωστός μου, μου είχε δώσει μια ωραία φλογέρα, λέει, και έπαιζα, πώς μου άρεσε, που ήμουν νέος, λέει, και φοιτητής. Μετά κάτι έγινε, την έχασα, μου την πήρε κάποιος. Πόσο μου έχει στοιχήσει, του λέει, παιδί μου, αυτή η φλογέρα που έχω χάσει. Σοβαρά, πάτε. Φλογέρα. Εγώ είχα ένα βιολί. Ακούστε, να σου πω την ιστορία μου. Άσε, του λέγε. Ο ιερέας άκουγε. Δεν του είπε τίποτα άλλο. Και του λέει ο φυλακισμένος στο τέλος, πατέρ, τι θα κάνουμε τώρα. Τι να σου πω, παιδί μου, λέει, σε νιώθω. Πάτερ, είστε ο πρώτος που μου το λέτε. Κάντε μια παράκληση στην Παναγία, πάτερ, που σας ακούει. Μπας και με βοηθήσει να έχω λίγο κουράγιο εδώ πέρα και να βρω μια λύση. Να βγω από εδώ μέσα, να βρω και το βιολί. Παιδί μου, θα κάνω προσευχή. Πάτερ, κάνετε προσευχή. Θα κάνω και εγώ. Τι να λέω, να λες την τάδε προσευχή. Και του μίλησε για τον Χριστό όταν ήρθε η ώρα. Πρώτα του κέρδισε την ψυχή, πρώτα του έδειξε την αγάπη του, πρώτα του είπε ότι, παιδί μου, εγώ δεν ήρθα εδώ με ιδιοτέλεια. Δεν το πάω κάπου. Που λένε μερικοί, ξέρω που το πας. Μην ξεκινάς, ξέρω, το πας από εδώ, από εκεί, να μου καταλήξεις εκεί. Δεν το πάω πουθενά. Εγώ θέλω το δικό σου το καλό. Αλλά το καλό το δικό σου και το καλό το δικό μου, στο τέλος να δεις συμπίπτουν. Και είναι ο Χριστός. Αλλά το θέμα είναι πώς θα φτάσουμε στο Χριστό. Πώς θα οδηγήσουμε την επικοινωνία εκεί, που ο άλλος να ζητήσει το Χριστό από μόνος του να το ζητήσει. Και όχι να κάνουμε τον Χριστό αίσθηση καταπίεσης. Αυτός που είναι η ελευθερία του κόσμου όλου. Αυτός που μας γλιτώνει από όλα τα δεσμά, έχουμε καταφέρει και τον έχουμε μεταφέρει στους άλλους με μια αίσθηση καταπίεσης, απειλής, φόβου. Γιατί να είναι έτσι η ζωή μας και η επικοινωνία μας, η χριστιανική. Και είναι πολύ ωραίο να προσπαθείς να νιώσεις το πρόβλημα του άλλου, το οποίο για σένα μπορεί να μην είναι καν πρόβλημα. Εγώ αυτό, και πιστεύω και οι σεβαστοί πατέρες το έχουν αισθανθεί πολλές φορές, αναγκαζόμαστε στην εξομολόγηση να ακούμε τα προβλήματα του κόσμου που εμάς δεν μας απασχολούν. Έλα όμως που απασχολούν εσάς. Και πρέπει να τα σκεφτούμε αυτά που απασχολούν εσάς. Να έρχεται ο καθένας και να λέει, ας πούμε, ότι χάνεται ο κόσμος όλος και να σου λέει κάτι που εσύ τα ακούς και λες, τι να κάνω τώρα, αυτό εμένα μου φαίνεται πολύ αστείο που λες, πολύ ασήμαντο, πολύ φτωχό. Όμως δεν μπορώ να το πω αυτό. Πρέπει να νοιαστώ και να επικοινωνήσω σοβαρά για κάθε ασήμαντο δικό σου θέμα που δεν είναι ασήμαντο. Αφού σε κάνει και είσαι άϊπνος όλη τη νύχτα, δεν είναι ασήμαντο. Και ας είναι ασήμαντο, εγώ πρέπει να το σεβαστώ. Η πρώτη εξομολόγηση που έκανα όταν εξομολόγησα ήταν ένα μικρό παιδάκι, το οποίο το έφερε η μητέρα του στην εκκλησία, το άφησε και έφυγε. Το παιδάκι ήταν Δευτέρα Δημοτικού Τρίτη. Πήρε ένα σοβαρό ύφος, περίλυπο, που εγώ νόμισα ότι κάτι φοβερό έχει να μου πει. Μου λέει, πάτερ, έχω ένα φοβερό πρόβλημα, που δεν ξέρω αν θα με καταλάβετε. Πω, πολύ ο Θεέ μου. Ξεκίνησα την εξομολόγηση και πέφτω στα βαθιά. Λέω, να δεις, θα είναι διαζύγιο, θα είναι τίποτα αρρώστιες, θα είναι θάνατος, κάτι θα. Του λέω, οι γονείς σου, του λέω, είναι μαζί, ζουν. Μήπως... Ξεκίνησα ανιχνευτικά να δω. Οι γονείς σου είστε καλά στο σπίτι, όλοι μαζί ζείτε. Ναι, όλοι είμαστε, όλοι καλά. Η μαμά μου λέει, πήγε στη λαϊκή, θα γυρίσει, ο πατέρας μου δουλεύει πολύ καλά. Α, ευτυχώς, λέω, δεν είναι διαζύγιο. Ανάσανα. Λέω, τι συμβαίνει. Ακούστε, λέει, πάτερ, μην ταλαιπωρήσετε, θα σας πω. Είχαμε πάει, λέει, με τη μαμά μου, λέει, στα τζάμπο. Στο παιχνιδάδικο, αυτό που έχει παιχνίδια. Και πήραμε, λέει, παιχνίδια και μας δώσανε μαζί με κάθε παιχνίδι ένα μικρό πιγκουινάκι, δώρο. Ένα αγαλματάκι, μικρό παιδικό πιγκουινάκι. Δώρο σε κάθε παιχνίδι. Πήρα εγώ, πήρε και το αδερφάκι μου. Οπότε, λέει, εγώ χαιρόμουν πολύ. Αλλά κάτι έγινε στο σπίτι και όπως παίζαμε εκεί, το σπάσα. Μου σπάσε το πιγκουινάκι. Και θύμωσα, μου λέει, πάτερ. Θύμωσα με το Θεό. Γιατί, λέει, τα άφησε ο Χριστούλης να σπάσει, αφού εγώ το θέλα πολύ. Και θύμωσα πάρα πολύ, λέει, πάτερ, και θέλω να σας το πω, να με βοηθήσετε τι θα κάνω. Του λέω, τώρα τι θα γίνει. Να σου πω, άκου, λέω, μια ιδέα που έχω. Εγώ και την ώρα πήγα να γελάσω με το πιγκουινάκι του Αλέξανδρου. Αλλά λέω, αν γελάσω, θα μου πει συγγνώμη, εγώ ήρθα τόσο δρόμο από το σπίτι μου για να γελάσει εσύ με τα προβλήματά μου. Αυτό είναι το πρόβλημά μου, πάτε. Του λέω, Αλέξανδρε, άκου να δεις. Να πας, εγώ πιστεύω, στο κατάστημα, να πάρετε κανένα ακόμα παιχνιδάκι μικρό, φτηνό, να πάρετε κανένα δεύτερο πιγκουινάκι. Το σκέφτηκα, λέει, και αυτό. Το σκέφτηκα. Αλλά μετά θα θέλει και το αδερφάκι μου δεύτερο παιχνίδι. Και θα λέει στη μαμά,
Όχι μόνο στον Αλέξανδρο, θέλω και εγώ δεύτερο παιχνίδι. Και η μαμά μας δεν μπορεί να χαλάει λεφτά για συνέχεια για παιχνίδια. Πω, του λέω, έχεις δίκιο. Μου λέει, είδατε που σας έλεγα. Δεν είχα δίκιο, που είναι το πρόβλημά μου μεγάλο. Και του λέω, έχεις δίκιο, Αλέξανδρε, ναι. Να δούμε τι θα γίνει. Και γέλαγα μέσα μου, αλλά έξω μου δεν γέλαγα. Και σκέφτηκα, όπως γελάμε τώρα, με το πρόβλημα του Αλέξανδρου, με το πιγκουινάκι, έτσι και ο Θεός βλέπει όλα μας τα προβλήματα. Όταν πάμε στον παράδεισο, αν πάμε όσοι πάμε, μακάρι όλοι να πάμε, θα δούμε ότι ό,τι σε αυτή τη ζωή μας απασχολούσε ήταν σαν το πιγκουινάκι του Αλέξανδρου. Ό,τι μας απασχολούσε. Όλα τα προβλήματα αυτής της ζωής είναι πολύ μικρά σε σχέση με την αιώνια ευτυχία και την απόλαυση που θα ζούμε στη Βασιλεία του Θεού. Τώρα εσύ έχεις αϊπνίες. Στριφογυρίζεις στο κρεβάτι 3 ώρες και δεν σε παίρνει ύπνος για ένα θέμα σου. Που λες, αυτό είναι το πάνω. Λύνεται αυτό, εμφανίζεται άλλο, εμφανίζεται άλλο. Σε απασχολούν προβλήματα. Και το πρόβλημά σου το μεγάλο είναι και ότι έχεις τα προβλήματα αυτά και ότι δεν σε καταλαβαίνει κανείς. Μου το έλεγε κάποτε κάποιος για τη γυναίκα του, ας με καταλάβαινε λίγο, λέει, αυτή η γυναίκα. Να με καταλάβει και ας μην με βοηθήσει. Άλλωστε τι να μου κάνει, λέει, και αυτή. Αλλά λίγο να με νιώσει, να μπει στην ψυχή μου. Της μιλάω, άλλα έχει αυτή, άλλα έχω εγώ. Ο καθένας εκπέμπει στη δική του συχνότητα και δεν συντονιζόμαστε. Αυτό είναι το πρόβλημά μας το μεγάλο. Έλεγε η Γερόντισσα Γαβριλία κάποτε ότι κάθε μέρα, λέει, βλέπω 15 άτομα περίπου και γίνομαι κάθε μέρα 15 διαφορετικοί άνθρωποι. Στον καθένα δίνω όλη μου την ψυχή. Τον καθένα τον νιώθω ξεχωριστά. Ο ένας θα μου πει δεν έχει δουλειά, ο άλλος θα μου πει έχει αρρώστιες, ο άλλος θα μου πει ψάχνει να κάνει οικογένεια. Ο καθένας έχει τα δικά του. Και τον καθένα τον νιώθω με όλη μου την καρδιά. Του δίνομαι. Σας νιώθω. Το έχω περάσει και εγώ αυτό. Αυτό δεν λέμε τώρα. Για σκέφτεται πώς νιώθει ένας που τυπάει το κινητό του και ακούνε όλοι και γυρίζουν και το κοιτάνε. Αυτό θα παθαίναμε κι εμείς. Αυτό θα πει να νιώθεις το πρόβλημα του άλλου. Οπότε περνάει η ώρα, βρίσκει και που το έχει το κινητό ο άνθρωπος, το κλείνει και ησυχάζουμε. Για να γίνουν όμως αυτά όλα που λέω, για να γίνουν αυτά όλα, μου λέει κάποτε κάποιος, καλά είναι αυτά που τα λες, αλλά ποιος τα κάνει, πώς γίνονται αυτά, λέει. Για να τα κάνεις όλα αυτά, πρέπει πρώτα απ' όλα η δική σου η καρδιά να είναι γεμάτη από Χριστό. Να είναι γεμάτη από ανάπαυση η δική σου. Να έχεις χορτάσει εσύ, να έχεις λύσει τα δικά σου, τις ανασφάλειές σου, τα κενά σου, τη μοναξιά σου, τα παράπονά σου, την κρίνια σου, τη μιζέρια σου στη ζωή. Να ξεχυλίζει η χαρά και η αγάπη για να δίνεις και στον άλλον. Πώς να τα κάνουμε αυτά που όλοι μας μέσα μας διψάμε για αγάπη και δεν έχουμε χορτάσει πρώτα εμείς. Οι γονείς που θα έπρεπε να ξεχυλίζουν από αγάπη στα παιδιά τους διψούν πρώτα οι ίδιοι αγάπη. Ούτε οι ίδιοι έχουν χορτάσει από αγάπη. Πώς να δώσουν αγάπη. Γι' αυτό όλοι ζυμωνόμαστε ο ένας με τον άλλον και προσπαθούμε να κάνουμε κάτι το καλύτερο μεταξύ μας. Είναι πολύ ωραίο άλλο μυστικό όταν επικοινωνούμε να πιάνουμε λίγο και τις κρυφές πτυχές στα λόγια του άλλου. Καμιά φορά ο άλλος μας λέει κάτι και θέλει να πει κάτι άλλο, αλλά δεν το λέει ευθέως. Είτε ντρέπεται, είτε δεν έχει μάθει να το λέει, είτε δεν έχουμε στο σπίτι τέτοια ατμόσφαιρα που να μπορούμε να τα λέμε ανοιχτά όπως νιώθουμε και πηγαίνει, όπως λένε οι νέοι, έτσι με σπόντες. Πετάει μια άλλη σπόντα και χτυπάει κάπου αλλού και πιάνει το μήνυμα. Βλέπει, το κατάλαβες και τι είπες. Να σου πω ένα παράδειγμα. Μια κυρία είχε δει κάτι πολύ ωραίο στη βιτρίνα και είδε και τη γειτόνισσά της που αγόρασε ένα ωραίο ρούχο. Τώρα λέει, πώς θα το πω στον άντρα μου, δεν ξέρω πώς να επικοινωνήσω. Δεν έχουμε μάθει και να μιλάμε ευθέως, να λέμε τι θέλουμε. Δεν μπορούμε να πούμε ευθέως τι θέλουμε, γιατί θα γίνει παρεξήγηση. Και αρχίζουμε πλαγίως. Και πάει και του λέει του συζύγου της, να σου πω, η Κατερίνα απέναντι πήρε ένα ωραίο ρούχο, τι να σου πω, πάρα πολύ μου άρεσε. Επικοινωνία. Και λέει ο άντρας της, όχι, έχει και συνέχεια. Λέει ο άντρας της, α, βάλε τώρα λίγο να φάω τίποτα. Εντάξει, βάζει να φάει, τρώει. Η γυναίκα την πήρε την απάντηση, τίποτα. Πάει την άλλη μέρα στη φίλη της, στην Κατερίνα. Της λέει, Κατερίνα, να σου πω, πολύ ωραίο αυτό που φοράς. Το είπα και εγώ στον άντρα μου χτες να μου πάρει, αλλά μου είπε, δεν χρειάζεται. Α, δεν του το είπε. Αλλά μέσα της ένιωθε ότι το είπε.
Δεν του είπε πάρε μου και εμένα κάτι. Του είπε η Κατερίνα πήρε ένα ωραίο ρούχο. Και της λέει ο άντρας της, βάλε μου να φάω τίποτα. Αυτή όταν το έλεγε, εννοούσε και ο άντρας της το πιάσε το μήνυμα, αλλά δεν επικοινωνούνε απευθείας να πει καλέ μου και χρυσέ μου, μπορείς αυτόν τον καιρό να πάρω κι εγώ κάτι. Και να μην γιατί δεν λέει, γιατί φοβάται. Δεν έχουμε μάθει να επικοινωνούμε, γιατί σου λέει άμα το πω θα γίνει καυγάς. Πάλι λεφτά και το περάσαμε, το κοφτήριο έχουμε. Οπότε δεν μιλάμε. Το ίδιο και ο σύζυγος. Πάει αυτός κάτι να πει, δεν μπορεί να πει ευθέως τι νιώθει, γιατί και η γυναίκα ετοιμάζεται να ορμήξει, να φωνάξει, να τον τρομοκρατήσει. Οπότε έχουμε μάθει, δεν μιλάει κανένας να πει την αλήθεια. Η λέξη σ' αγαπώ δεν ακούγεται, λέει εννοείται. Δεν μπορώ να το λέμε τώρα αυτό το πράγμα, είναι πολύ έτσι, δείχνει πολύ ευαισθησία και δεν είμαστε τέτοιοι άνθρωποι. Αυτά είναι κλικερά πράγματα. Δεν λέμε ευθέως τι νιώθουμε και πάντα μιλάμε με κωδικούς. Με κωδικούς. Και καθόμαστε και τρογόμαστε στην ψυχή μας και στεναχωριόμαστε και μελαχολούμε και κλαίμε και αρρωσταίνουμε και γερνάμε πριν την ώρα μας. Και φθείρεται έτσι η ζωή μας. Ενώ τι ώρα που θα είναι να πεις, να σου πω κάτι, έτσι που μίλησες με πλήγωσες. Εκεί που πήγαμε βόλτα και έτσι όπως κοίταζε στον κόσμο, ζήλευα λίγο μέσα μου. Στο λέω, ένιωθα ότι δεν μου δίνει σημασία και ζήλευα. Αφού το νιώθεις, δεν το λες. Λέει, δεν έχω μάθει να μιλάω, γιατί και αυτός, αυτό είναι. Να προσπαθήσουμε να ανοιγόμαστε λίγο πιο πολύ. Ξέρετε γιατί? Γιατί περνάει η ζωή. Γιατί περνάει η ζωή, ασπρίζουν τα μαλλιά και τα γένια, πέφτουνε, γερνάμε και φεύγουμε. Και μετά λέει η κόρη για τη μάνα που έφυγε για την άλλη ζωή. Αχ, μωρέ, μάνα μου, να ζούσες, να σου έλεγα πόσο σ' αγαπώ. Και εκεί δεν το έλεγες τώρα που ζούσε. Γιατί δεν λες τώρα που ζει ο άνθρωπός σου όλα τα ωραία που νιώθεις στο παιδί σου, στον άντρα σου, στη γυναίκα σου. Όταν πεθάνουμε, μας πιάνουν όλες οι ωραίες αναμνήσεις. Τι καλός που ήταν, τι χρυσή που ήταν. Όταν ζει, ψήνει ο ένας το ψάρι στα χείλη του άλλου και καλή λέξη και καλό λόγο δεν λέει. Όταν πεθάνει, μας πιάνει όλη η ευαισθησία και όλος ο καημός. Αχ, να ζούσες και πόσο σ' αγαπούσα, αλλά δεν το δείχνα. Γιατί δεν το δείχνεις? Μια μάνα μετά από μια τέτοια ομιλία, προσέξτε πώς θα το κάνετε εσείς, χειριστείτε το όπως νομίζετε. Αλλά μετά από μια τέτοια ομιλία, πήγαινε μια μάνα σπίτι και κοιμόταν ένα τσιπτό παιδί και το ξύπνησε. Και του λέει: ξύπνα. Τι έγινε, μαμά, πας καλά, τι με ξυπνάς? Σ' αγαπάω, του λέει. Παιδάκι μου, σ' αγαπάω. Μαμά, τι έγινε, τι έπαθες? Θέλω να στο πω, λέει, να προλάβω όσο ζούμε. Να... Και λέει, μαμά, το ξέρω ότι με αγαπάς. Ναι, παιδί μου, αλλά δεν σου το έχω πει τόσο καιρό. Σου κάνω όλο γλυκά, σου κάνω κέικ, σου κάνω να σου δείξω την αγάπη μου. Αυτό θέλω να σου πω, αλλά δεν στο λέω. Θέλω να στο λέω. Γιατί να μην στο πω, είναι αμαρτία να σου πω ότι σε αγαπάω, παιδάκι μου. Χαίρομαι που σε έχω παιδί. Και ας είσαι του 12 και ας είσαι του 10, όσο θες να είσαι. Εγώ σε αγαπάω. Και το παιδάκι έτριβε τα μάτια του. Λοιπόν, τώρα να κοιμηθώ λίγο. Αλλά η μάνα πήρε το μήνυμά της και λέει, όντως, έτσι είναι, λέει, στο σύζυγό μου. Τον αγαπώ, αλλά δεν το δείχνω. Κρατάω, λέει, στάση. Γιατί κρατά στάση? Πού βρισκόμαστε? Γιατί τι κρατά στάση? Τι είδους επικοινωνία είναι αυτή που έχουμε στην οικογένειά μας? Να περνάνε μέρες ατέλειωτες και να λένε τα ζευγάρια, έχουμε, λέει, τώρα από τη Δευτέρα και δεν έχουμε μιλήσει μέχρι την Παρασκευή. Γιατί κρατάτε, ας πούμε, ημερολόγιο επιτυχίας? Πόσο θα κρατήσει? Να μην μιλάτε? Θα μου πεις εσύ τώρα γιατί τα λες, αφού είσαι άγαμος. Ναι, αλλά αυτά τη ζωή σας, αυτά τα στοιχεία τα θαυμάζω. Μου αρέσουν αυτά που ζει ένας στην οικογένειά του, που θα μπορούσε να ζήσει. Αλλά δεν τα ζει. Και γι' αυτό λέω ότι για να γίνουν αυτά, όσο κανείς γίνεται πιο πνευματικός άνθρωπος και προσεύχεται και αγαπάει τον Κύριο και κάνει προσευχή στην καρδιά του και γίνεται και πιο επικοινωνιακός μετά. Όταν μάθεις να κοινωνάς με τον Κύριο, να επικοινωνείς με τον Κύριο, να δέχεσαι μέσα σου τη Θεία Κοινωνία, ωραία λέξη, ε? Γιατί λέγεται η Θεία Μετάληψη, Θεία Κοινωνία? Γιατί είναι η τέλεια κοινωνία. Επικοινωνείς, ενώνεσαι οντολογικά με τον ίδιο τον Κύριο. Μεγάλη υπόθεση αυτό. Αν μάθεις να επικοινωνείς με τον Κύριο, μετά επικοινωνείς με τον κάθε άνθρωπο. Μετά μπορείς με τον κάθε άνθρωπο να μιλήσεις και νιώθουν όλοι σαν να είναι φίλος. Με όλους τους ανθρώπους. Όπως οι πνευματικοί μιλάνε με όλους τους τύπους. Δεν μιλάνε μόνο με τους φίλαθλους ή μαθηματικούς ή στρατηγούς ή μανάβηδες ή οτιδήποτε και να είσαι, πας σε ένα πνευματικό και ταιριάζεις. Γιατί? Γιατί ο πνευματικός ταιριάζει με τον Θεό. Και άμα ταιριάξεις με τον Θεό, ταιριάζεις με τον κάθε αδερφό σου. Με τον κάθε άνθρωπο. Θυμάμαι στον πατέρα Παΐσιο στο Άγιο Όρος, το μονοπάτι που πήγαινε στον πατέρα Παΐσιο, μέσα από τους θάμνους και τα δέντρα, είχε πατηθεί από τα πολλά βήματα και είχε ανοίξει δρόμος. Και ξέρετε τι άνθρωποι πήγαιναν?
όλων των ειδών οι άνθρωποι. Καλοί και κακοί, αξιοπρεπείς και αναξιοπρεπείς, δίκαιοι και άδικοι, ό,τι θέλεις, μικροί και μεγάλοι. Και όλοι λέγανε, μα πώς με νιώθει αυτός ο άνθρωπος. Και έλεγε άλλος, και εμένα να δεις, μα εμείς είμαστε διαφορετικοί. Μας νιώθει όλους. Γιατί νιώθει τον Κύριο. Άμα αγαπήσεις τον Κύριο, μετά είναι βολική, μετά σου αρέσουν όλοι οι άνθρωποι. Μετά θα καταλάβεις ότι δεν σου φταίει ο άνθρωπός σου, αλλά φταίει ο εγωισμός σου. Δεν φταίει που δεν επικοινωνείς ο σύζυγός σου ότι δεν είναι καλός, ούτε η γυναίκα σου φταίει. Εσύ φταίς. Και άλλοι να έχεις, προβλήματα θα έχεις. Και άλλο να έχεις, προβλήματα θα έχεις. Γιατί το μέσα σου δεν αλλάζει από την αλλαγή των συντρόφων, αλλά από την αλλαγή της διαθέσεως και του αγώνα. Έλεγε μια γυναίκα, πάτερ, τι να σας πω. Όσο λείπει, λέει ο άντρας μου και είναι στη δουλειά, τι να σας πω, πώς είναι το σπίτι, πώς περνάω. Δοξάζω το Θεό, λέει. Σαν μοναστήρι είμαι, λέει. Ήσυχη, ήρεμη, δεν θυμώνω με κανέναν. Της λέω, συγγνώμη, με ποιον να θυμώσεις. Κάτσε, λέω, άμα ήταν, λες, λείπει ο άντρας σου. Ναι, απ' την ώρα, λέει, που θα μπει και θα ακούσω το κλειδί στην πόρτα, τι νεύρα, λέει, είναι αυτά που με πιάνουν, αυτός θα φταίει όλα. Της λέω, άκου να δεις, αν ευρίαζες, θύμωνες και αγανακτούσες, ενώ ο άντρας σου ήταν στη δουλειά και ήσουν μόνη σου με τους τοίχους, θα ήθελες μάλλον και γιατρό. Άρα είναι φυσιολογικό, της λέω, που δεν θυμώνεις, γιατί είσαι μόνη σου. Αυτό έπρεπε να θυμώνεις και μόνη σου. Ναι, αλλά έλαντε, μου λέει, τι φταίει και μετά δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε και για όλα φταίει αυτός. Της λέω, άκου να δεις, ο σύζυγός σου είναι η αφορμή και το ερέθισμα να βγάλεις από μέσα σου τον παλαιό άνθρωπο που κρύβεις. Τον έχεις μέσα. Αυτός τον προκαλεί και βγαίνει. Ναι, λέει, αλλά αυτός το προκαλεί. Ναι, της λέω, αυτός το προκαλεί, αλλά εσύ το έχεις μέσα σου. Το πιάνο υπάρχει μέσα. Και έρχεται ο άντρας σου και παίζει με τα πιάνο. Και κάνει φασαρία και λες, εσύ με εκνευρίζεις. Και σου λέει αυτός, ναι, αλλά το πιάνο εσύ το έχεις και παίζω. Ναι, αλλά εσύ παίζεις, ναι, αλλά εσύ το έχεις. Βγάλ το, να μην έχουμε τι να ασχοληθώ. Άμα ήσουν ήρεμος και ήρεμη, δεν θα βρεις και ο άλλος πάτημα και αφορμή να κάνει καυγά και τσακωμό, γιατί εσύ θα ήσουν σωστός και καθαρός και γαλήνος μέσα στην ψυχή σου. Ένα μικρό παιδάκι ήρεμο δεν θυμώνει με κανέναν. Πες του μια καλή κουβέντα. Σε κοιτάει. Πες του, είσαι τεμπέλης. Το μωράκι δεν καταλάβει. Γιατί το πάθος δεν δουλεύει. Είναι ακόμα σε κατάσταση λανθάνουσα. Και είναι ήρεμο το παιδί. Εσύ έχεις το πάθος, σε ερεθίζει ο άλλος και λες μετά, δεν μπορώ να επικοινωνήσω, μου φταίνει άλλη. Δεν σου φταίνει άλλη, σου φταίει ο αυτός. Γι' αυτό λέει ο Αββάς Δωρόθεος κάτι πολύ ωραίο. Όταν λέει κάποιος σε ενοχλεί, να ξέρεις ότι είναι ο ευεργέτης σου. Διότι αυτό σε βοηθάει να δεις τι κρύβεις μέσα σου. Αυτό σε βοηθάει. Και αν λες ότι εξαιτίας του άντρα μου θύμωσα και νευρίασα και έβρισα, να λες, χάρη σε σένα κατάλαβα πόσο θυμό έχω, πόσες βρισχές κρύβονται μέσα μου και δεν τις λέω, αλλά τις κουκουλώνω, πόσο έχω το ένα, πόσο έχω το άλλο. Εσύ μου έδωσες την αφορμή και σε ευχαριστώ. Σαν τον ασκητή που ξεψυχούσε και έπιασε το χέρι του άλλου που του είχε ψήσει το ψάρι στα χείλη και του φίλησε τα χέρια και του λέει, σε ευχαριστώ, του λέει. Γιατί εσύ με βοήθησες να καταλάβω πόσο δύσκολο χαρακτήρα έχω. Μα λέει, εγώ σε ενοχλούσα. Ναι, εσύ με ενοχλούσες, αλλά εγώ αντιδρούσα. Γιατί εγώ ήμουν εμπαθής. Αν ήμουν ήρεμος, δεν θα θύμωνα. Φανταστείτε, ο Άγιος Ισαάκος Σύρος, ο μέγας αυτός ασκητής, που είχε γράψει πολύ βαθιά λόγια πνευματικά, κυρίως για μοναχούς, λέει ακόμα και στους ασκητές που ζουν μόνοι τους στο κελί τους, λέει, όταν περάσουν, λέει, λίγοι μήνες και είσαι στο κελί σου μόνος σου, βγες και λίγο από το κελί σου, να πας καμιά βόλτα, να δεις κι άλλους, για να δεις τι ψάρια έπιασες. Γιατί όταν είσαι μόνος σου, καλά νιώθεις, ήρεμα περνάς. Η τριβή με τους άλλους θα δείξει που έχεις φτάσει στο επίπεδο της αγάπης, της υπομονής, της μακροθυμίας, της συγχωρητικότητας, της κατανόησης. Και εγώ τώρα θα φύγω, θα πάω σπίτι μου, θα κλειδωθώ μόνος μου. Πολύ καλά θα νιώθω. Εσείς όμως θα δώσετε δύσκολες εξετάσεις που θα πάτε σπίτι και ο ένας θα περιμένει να φάει. Ο άλλος θα περιμένει τα ρούχα του που είναι ακόμα άπλυτα. Ο άλλος θα περιμένει τα πράγματά του που είναι τακτοποίητα. Εκεί θα δείξεις τον αγώνα σου και την τριβή σου και εκεί είσαι αξιέπαινος σε αυτό που κάνεις. Γι' αυτό είναι δύσκολη η επικοινωνία, αλλά και πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Και όσο περνάει ο καιρός, Ωραία, πέρασαν όλα αυτά. Τα είπα. Και όσο περνάει ο καιρός, θα φτάσει ένα σημείο στη ζωή μας που θα επικοινωνούμε με τον αδελφό μας χωρίς πολλά λόγια. Είναι η επικοινωνία της σιωπής. Πολύ μου άρεσε αυτό. Μου άρεσε μια φορά όταν ήμουν φοιτητής στην Κεσαριανή που πήγαμε μια βόλτα με κάτι παιδιά στο πανεπιστήμιο κοντά και ήταν ένας παππούς και μια γιαγιά καθόταν σε ένα παγκάκι
και κοιτάγανε πέρα στη, τον ήλιο που, που έβγαινε, το ηλιοβασίλεμα. Και δεν μιλάγανε. Και επικοινωνούσαν. Και ένιωθα ότι αυτοί οι δύο άνθρωποι μου λέγαν τη λέξη αγάπη. Ζεστασιά, καλοσύνη, τρυφερότητα, χωρίς λόγια. Δεν μιλούσανε, αλλά επικοινωνούσανε. Υπάρχει και αυτή η επικοινωνία. Και καλλιεργήστε την και αυτή λίγο στη ζωή σας. Να επικοινωνείς χωρίς πολλά λόγια. Μόνο που νιώθεις τον άλλον δίπλα σου. Μόνο που νιώθεις τη ζεστασιά του και την παρουσία του. Χωρίς να λες. Μόνο που νιώθω ότι είσαι δίπλα μου. Θυμάμαι την ζωή του Κυρίου. Τι ωραίο που λέει αυτό. Όταν ο Κύριος περπατούσε δια των σπορίμων μέσα από το χωράφι αυτό με τα στάχια και οι μαθητές λέει έτειλον τους στάχιας, τρίβαν τα στάχια πάνω που είχαν καρπό και τρώγανε αυτό που είχε. Δεν μιλούσανε, περπατούσαν, αλλά ένιωθαν τον Κύριο να τους σκορπίζει τη χάρη του και να γεμίσει την ψυχή τους. Και τι λέει, τον έβλεπαν και εθαμβούντο, θαύμαζαν τον Κύριο, επικοινωνούσαν χωρίς λόγια. Ένιωθαν τον Κύριο δίπλα τους και ας μην μιλούσαν. Και κάποια άλλη στιγμή του Κυρίου που μου άρεσε πολύ, πολύ επικοινωνιακή στιγμή, έντονης επικοινωνίας και απόλυτης σιωπής, ήταν όταν ο Κύριος φέραν μπροστά του αυτή τη γυναίκα την αμαρτωλή που τη συνέλαβαν τη στιγμή της αμαρτίας και είπε ο Κύριος, ο αναμάρτητος ημών, πρώτος των λίθων βαλέτο και έφυγαν όλοι. Αν ήμουν εγώ εκεί πέρα, θα έλεγα, τώρα άκουτα, αυτό και αυτό και αυτό και αυτό, τίποτα. Ο Κύριος δεν μίλησε, σκύβει, σιωπά και γράφει στη γη. Τι έγραφε? Έγραφε αγαπάτε αλλήλους. Έγραφε ο Θεός αγάπη εστί. Έγραφε μη κρίνετε να μη κρίνετε. Δεν ξέρω τι έγραφε. Άλλοι λένε ότι έκανε το σχήμα του ψαριού ηχθείς. Έγραψε ηχθείς. Δεν ξέρω. Πάντως ξέρω, το λέει το Ευαγγέλιο, ότι δεν μιλούσε. Αλλά μιλούσε. Την έκανε την ψυχή αυτή να διαλυθεί. Σίγουρα της έλεγε μέσα της ότι αυτό που έκανες είναι μεγάλη αμαρτία. Εγώ σ' αγαπώ όμως. Σε περιμένω. Σε συγχωρώ, χάρη σε μένα δεν σε λιθοβόλησε κανείς, γιατί το βλέμμα μου τους ακινητοποίησε και εγώ σε γλίτωσα. Τη τα είπε, δεν τη τα είπε, αλλά τη τα είπε. Και αυτή έλειωσε η ψυχή της. Και της είπε, κανείς δεν σε κατακρίνει, κανείς. Ουδέ εγώ σε κατακρίνω. Πήγαινε και από εδώ και πέρα μην αμαρτήσεις. Δεν τη δικαιολόγησε, δεν της είπε δεν πειράζει, επικοινώνησε σιωπηλά. Αν το ξέραν αυτό οι γονείς, να μπορούν να μιλάνε, χωρίς να ανοίγουν το στόμα. Να μπορούν να επικοινωνούν χωρίς να μιλούν με τα χείλη. Να μιλάει η ψυχή τους. Τι ωραία που θα ήταν. Πώς ο Κύριος κοίταξε τον Απόστολο Πέτρο ένα βλέμμα και τον έκανε να κλάψει πικρά. Εσείς όταν κοιτάτε τα παιδιά σας ένα βλέμμα, τα έχετε κάνει ποτέ να κλάψουν πικρά με ένα βλέμμα? Να γυρίσει το παιδί σου αντί για τις 12.30 που σου είπε να γυρίσει στις 3 το βράδυ, να μην πεις τίποτα, να το κοιτάξεις και να αρχίσει να κλαίει. Το έχεις κάνει ποτέ? Δεν το έχουμε πετύχει, γιατί δεν έχουμε την αντίστοιχη χάρη μέσα μας. Και αρχίζουμε λέμε, και δεν γίνεται τίποτα. Μάλλον γίνεται. Καυγάς, τσακωμός, μας ακούει η πολυκατοικία 3 η ώρα το βράδυ, ξυπνάμε και τους άλλους, ξυπνάμε και εμείς, και τελικά τι γίνεται? Αυτό είναι το μυστικό της επικοινωνίας. Όσο ο άνθρωπος αγιάζεται, τον φωτίζει ο Θεός. Του χαρίζει τη διάκριση, πότε θα μιλά, πότε θα σιωπά, τι θα λέει, πώς θα το λέει. Στο βίο του Αγίου Σιλουανού, όλο ξεχνάω ακριβώς πώς είναι το περιστατικό αυτό, δεν θυμάμαι. Νομίζω ο Άγιος Σιλουανός όταν ήταν μικρός έκανε κρέας, μαγείρεψε για τον πατέρα του την ημέρα της Παρασκευής, που ήταν πολύ αυστηρή η Ρώση τότε, Ρώσος ήταν ο Άγιος Σιλουανός, και έβαλε να φάνε. Και του είπε του πατέρα να φάνε, φάγανε, δεν τον άφησε να αντιδράσει ο πατέρας του. Ο πατέρας του νιώσε πολύ άσχημα που του βάλει κρέας στο παιδί του, δεν το ήθελε. Τώρα λέει, αυτός κουράστηκε, τι να του πω, δεν είπε τίποτα, έφαγε. Και μετά, αλλά λυπήθηκε. Και μετά από λίγες μέρες ο Άγιος Σιλουανός το κατάλαβε. Του λέει, να σου πω, παπά, προχτές σου βάλα κρέας και έφαγες. Γιατί το έφαγες? Παιδί μου λέει, δεν ήθελα να σε λυπήσω, αλλά ένιωθα, λέει, σαν να τρώω. Πολύ άσχημα ένιωσα που το έφαγα. Και γιατί δεν μου μίλησες? Λέει, δεν ήθελα να σε στεναχωρήσω. Και όμως, λέει, παπά, να σου πω κάτι. Μετά από 2 μέρες που το συνειδητοποίησα και το σκεφτόμουν και θυμήθηκα το βλέμμα που με κοίταξε, προβληματίστηκα, λέει, πολύ έντονα. Ένα βλέμμα. Άλλαξε την ψυχή του παιδιού. Αυτό είναι το μυστικό. Εγώ αυτό παρακαλώ, να μπορούμε στη ζωή μας να ζούμε έτσι, που να εκπέμπουμε αυτή τη χάρη του Θεού και να αλλάζουμε τους άλλους και με το λόγο. Άλλοτε πρέπει να μιλήσεις. Άλλοτε πρέπει να σιωπήσεις. Άλλοτε πρέπει λίγο να χαστουκίσεις. Άλλοτε πρέπει να συγχωρήσεις.
Άρατε πρέπει να κάνεις λίγο τα στραβά μάτια, ότι δεν είδες και δεν άκουσες και δεν μύρισες. Τι μυρίζεις, Βαλτί, τα ρούχα σου μυρίζουν. Άστο καμιά φορά. Αλλά πότε πρέπει το ένα, πότε πρέπει το άλλο. Αυτή είναι η χρυσή λέξη, η διάκριση. Να μας δίνει ο Θεός τη διάκριση πώς να φερόμαστε την κάθε μια στιγμή. Για να έχει επιτυχία η σχέση μας και η επικοινωνία μας με τον αδερφό μας. Να θυμόμαστε ότι ο αδερφός μας είναι ο δρόμος που μας οδηγεί στη σωτηρία. Δεν σωζόμαστε μόνοι μας. Μαζί θα σωθείτε στην οικογένειά σου, όσοι είστε μέσα. Να σας πω κάτι, έχετε την πιο ωραία σύζυγο. Και έχετε τον πιο ωραίο σύζυγο και τα πιο ωραία παιδιά. Τα πιο ωραία παιδιά, θα λες μέσα σου, είναι τα δικά μου, όχι εγωιστικά, αλλά με την έννοια της αποδοχής, της αγάπης, της κατανόησης και της αναγνώρισης. Η πιο καλή σύζυγος είναι η δική μου. Ο πιο καλός σύζυγος είναι ο δικός μου. Αλλά εγώ πρέπει να μάθω να τα μυστικά του, τις ομορφιές του, τα χαρίσματά του, να τα ξεδιπλώσει, να βρω τα κουμπιά του, να βγουν όλα αυτά όμορφα έξω και να γίνει η ζωή μας παραδεισένια. Γιατί το λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος, δεν μπορεί να λες λέει, ότι αγαπάς τον Θεό και με τον αδελφό σου δεν τα πηγαίνεις καλά. Αφού το Θεό λέει, δεν τον βλέπεις, πώς τον αγαπάς έτσι αόριστα, απόμακρα. Και τον αδελφό σου που είναι δίπλα σου, τσακωμή, συγχύσεις, διαζύγια, παρεξηγήσεις και λες κατά τα άλλα αγαπώ το Θεό. Όχι. Εκεί που πάσχεις, εκεί θα διορθωθείς. Ο Άγιος Ζακχαίος σήμερα τι έκανε. Ήταν, λέει, εκμεταλλευτής, αυτό το πάθος διόρθωσε. Η μετάνοιά του εκδηλώθηκε εκεί που τον πονούσε. Δεν είπε, κλέβω τον κόσμο, θα κάνω ένα προσκύνημα τώρα, να προσκυνήσεις. Όχι, δεν χρειάζονται προσκυνήματα αν είσαι κλέφτης. Αν είσαι κλέφτης, θα δώσεις πίσω τα λεφτά. Εκεί που πάσχεις, εκεί να αγωνιστείς, να διορθωθείς και να κάνουμε όμορφη την επικοινωνία μας. Εύχομαι να ζείτε έτσι στο σπίτι σας που να χαίρεστε την επικοινωνία με τους δικούς σας, η κάθε μέρα που περνάει να μην είναι ίδια με τις προηγούμενες, να είναι εκρηκτική η χαρά σας και όπως νιώσατε όταν ξεκινήσατε το γάμο σας, τη ζωή σας, την πνευματική σας ζωή, την αφιέρωσή σας στον Κύριο, ό,τι κάνει ο καθένας, όπως ξεκινήσαμε με χαρά όλα αυτά, έτσι να τα συνεχίσουμε και τώρα και να χαιρόμαστε ο ένας την παρουσία του άλλου και όταν βλέπουμε τον άλλον να λέμε αυτό που λέει στο γερωτικό, είδες τον αδελφό σου, είδες Κύριον τον Θεόν σου. Ο άλλος είναι ο Κύριος που παρουσιάζεται στη ζωή μου, στην καθημερινότητά μου. Αυτά τα φτωχά είχα να σας πω ερχόμενος από την Αθήνα, να με συγχωρέσετε που σας κούρασα και είμαι σίγουρος ότι θα το κάνετε επειδή η αγάπη σας χαρακτηρίζει. Πάτε Σωτήρια την ευχή σας και ευχαριστώ πολύ την αγάπη σας.